Η Άννα, η Παχούμα, η Άννα. Άννα! Άννα, μην τρέξεις πάνω της. Άννα, πιάσε, μην τρέξεις πάνω της. Άννα, πιάσε, κοιτάξτε πάνω της. Έλα, Άννα, πίσω, πίσω. Πίσω. Πίσω, Άννα, πίσω. Τίποτα. Ναι, αλλά η Άννα πρέπει να δοκιμάσει τεχνικές. Άννα! Δυνατά. Πιάσ' την πρώτη. Ναι, δεν πρέπει όμως να τρέχει. Από πάνω, Άννα, ωραία. Έλα, πίσω. Πιο γρήγορα, Άννα, πιο γρήγορα. Τώρα μπαίνεις. Ρίξτε. Και πίσω. Όταν τραβάει, ρίξτε πίσω, Άννα. Μπράβο. Πίσω. Άννα, πιάσε από πάνω με το χέρι. Από πάνω πια. Πάμε, μανίκι και πάνω, γρήγορα. Ωραία, ναι, τώρα. Μπράβο. Έλα, Συνέχισε. κράτα. Κράτα, Σαϊκό μου, μπράβο. Πόδι μπροστά. Μη σταυρώνεις. Κράτα. Τελείωσε, κόντρα σκόρνε. Τελείωσε. Δεν το είδα, γι' αυτό ήμουν από δίπλα. Ας κρατάει λίγο ενέργεια και μετά. Μπράβο, Νούλα.